τον Απρίλιο του 1971 το Βελιγράδι καταλήφθηκε από Έλληνες. Καταλήφθηκε από Έλληνες, νομίζω ήταν πάνω από 30.000 Έλληνες. Βλέπουμε το τι γίνεται στους δρόμους του Βελιγραδίου. Δεν είναι δρόμοι της Αθήνας, είναι δρόμοι του Βελιγραδίου. Να μην νομίζουν ότι είναι Ελλάδα, είναι και Βελιγράδι. Απόδειξη εδώ το βοηθητικό του Ερυθρού Αστέρα. Η κλήρωση δεν μας επιφύλαξε καλή, εύκολη ομάδα. Ήταν πολύ δύσκολη ομάδα, ο μεγάλος Μίλιανιτς. Αυτό δεν το θυμάται. Αυτός είναι ο Ατσίμοβιτς, ο Χοντρούλης, ο Χάφο, πολύ δυνατός. Αυτός είναι ο Κάραση. Μιλάμε για φανταστικό ποδοσφαιριστή του κέντρου για εκείνη την εποχή και βασικός τέλος της Ενωμένης Ιουγκοσλαβίας. Μια μεγάλη ομάδα ο Ερυθρός Αστέρας. Πολύ μεγάλη, με φαβορί την κλήρωση. Συνηθισμένη στα κύπελα Ευρώπης. Και ο Παναθηναϊκός ο Βελιγράδι, την τελευταία του προπόνηση, σκέφτεστε την περισσότερη εδώ ο Πούσκας ότι πρέπει να κάνει το καθήκον σας. Να φύγετε με ψηλά το κεφάλι. Δωμάζος εδώ προπονησούλα, εδώ ένα γκολ στην προπόνηση έτσι χαριετιζόμενη. Κονομόπουλος. Αυτός ο κύριος ποιος είναι? Κάπου το θυμάμαι, κάπου το ξέρω. Εδώ κάνουμε τεχνική υποτίθεται. Είμαστε πάντως προβληματισμένοι γιατί ξέραμε να αντιμετωπίσουμε δύσκολη ομάδα. Με μεγάλη σχολή ποδοσφαιρική και όχι μόνο. Και πολλούς Έλληνες στο πλευρό σας. Και πάρα πολλούς Έλληνες στο πλευρό μας. Από την Ξάνθη πρέπει να ήρθαν 1500 άτομα. Τόσο πολύ. Με τα λεωφορεία. Βλέπουμε το τι γίνεται στις κεντρικούς δρόμους του Βελιγραδίου. Μέναμε στο Ιουγκοσλάβια, το μεγάλο ξενοδοχείο τότε, έξω από το Βελιγράδι. Και εδώ οι Ιουγκοσλάβοι που πάνε στο γήπεδο και έχουμε και κάποια στιγμιότυπα από εκείνη τον αγώνα. Εδώ η μπάλα να πηδά στον Οικονομόπουλο. Πρέπει να πούμε ότι το και ο Όστοιτς κάνει το 1-0. Ναι, ο Όστοιτς έκανε 3 γκολ. Χατρίκ έκανε και την ημέρα, αλλά ήταν νομίζω η χειρότερη μέρα του Τάκη του Οικονομόπουλου. Από όσα χρόνια έπαιξε. Ξαναδούμε πάλι. Σουτάρει από μακριά. Δεν κάνει καλό υπολογισμό. Σκάει μπάλα κάτω, αναπήδησε και έρχεται ο Όστοιτς από κοντά και κάνει το 1-0. Στο 14. Κακή αρχή για τον Παναθηναϊκό. Πολύ κακή. Πολύ κακή. Στο 39. Την μπάλα. Δεν πέρασε τη γραμμή. Δεν περνάει τη γραμμή. Ο διαιτητής δίνει σέντρα. Είναι ο Λινεμάγερ ο Αυστριακός, ο Γιάνκοβιτς ο σκόρερ. Θα δούμε, Αντώνη, ότι δεν πέρασε τη γραμμή. Μα το ξέρω. Η πίσω κάμερα, η κάμερα πρέπει να το δείχνει. Και έτρεξε με χαρακτηριστική αριστοκία τον κύριο. Ξέρεις, μπορούμε να το δούμε. Το παιδί εδώ με τη φόρμα πάει να πανηγυρίσει. Δεν και πέρασε. Πιάνει τα χέρια του. Γιατί δεν πέρασε. Γιατί δεν πέρασε. Είναι η καλύτερη εθνική γωνία. Ο διαιτητής έδειξε σέντρα. Εδώ ήταν μια αδικία που είχαμε. Ναι, ξαναβλέπουμε. Είναι ένα κρίσιμο σημείο όμως γιατί είναι στο 39 και είναι το 2-0. Εγώ φρονώ ότι εντάξει, δεν θέλω να πω είχε πρόθεση, αλλά δεν το είδε, παρελάστηκε από τον κόσμο κτλ. Πάντως δεν πέρασε τη σέντρα και έγινε το 2-0. Είναι το 2-0. Εκεί εξασφαλίζει την νίκη ο Αστέρας. Εδώ 47 πάλι ο Όστοιτς. Πάλι όσο το 3-0. Δύσκολα αργούν τα πράγματα για τον Παναθηναϊκό. Βέβαια, πολύ δύσκολα. Μιλάμε για καυτή έδρα, μιλάμε για 80.000 κόσμο. Γεμάτο το γήπεδο. Σκαμμένο ήταν στο υπέδαφος, δεν είναι στην επιφάνεια του εδάφους. Το 3-0 47. Δύσκολα τώρα τα πράγματα για τον Παναθηναϊκό, πολύ δύσκολα. Και εδώ Καμάρας στο 55 κάνει το 3-1. Πόσοι Έλληνες είναι στο γήπεδο? Κοιτάξτε, όλη η πλευρά αυτή ήταν Έλληνες. Εδώ έγινε μια καραμπόλα και κάνει σέντρα ο γραμμός πρέπει να είναι. Και πηδάει ο Καμάρας, από πίσω ήμουν εγώ, περίμενα να... Καθάρισε ο Καμάρας. Καθάρισε ο Καμάρας, κάνει μια καλή κεφαλιά. Εδώ γίνεται το 3-1. Και έγινε το 3-1. 3-1, αναθαρίσαμε λιγάκι. Και εδώ τα χειρότερα στο 68 με τον Όστοιτς. Πάλι με τον Όστοιτς 4-1. Βέβαια δεν έχει πολλές λεπτομέρειες να δούμε τον αγώνα, ότι η πραγματική εικόνα δεν εκπροσωπεί το σκορ 4-1. Το μάτι ήταν 50-50. Κανονικά 1-1 πρέπει να λήξει το μάτι. Δεν είχαν καμία άλλη ευκαιρία. Κοιτάξτε τον Τάκη. Το Τάκη μπορούσε να κάνει έξω. Είναι στη μικρή περιοχή. Σέντρα έρχεται από μακριά. Μπορούσε να βγει και να αποκρούσει. Και το παιχνίδι τελειώνει 4-1. Και τελειώνει 4-1. Ο κόσμος νόμισε ότι. Όποιος άκουγε το 4-1 νόμισε ότι μας πάτησε όλο αυτό τώρα. Ενώ δεν είναι αυτή η πραγματικότητα. Είχαμε και τον Κάρι. Στο 1-0 είχαμε τον Κάρι. Εδώ οι Ιουγκοσλάβοι πανηγυρίζουν στους δρόμους. Πανηγυρίζουν, μας κάνουν τις διάφορες χειρονομίες ότι τα. Και θεωρούν ότι πέρασαν στο τελικό. Και θεωρούν αυτονόητο με το 4-1 του λέει: Κύριε Τεράστιο, εμείς θα είμαστε η ομάδα που θα παίξει στο τελικό. Θα το δούμε όμως αυτό αμέσως μετά.